Θα μείνουμε στο ίδιο μήκος κύματος, κυρίες και κύριοι, με τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης στην ατζέντα μας και συγκεκριμένα τον Δήμο Πατρέων. Θα καλησπερίσω τον επικεφαλής της παράταξης Πάτρα Ενωμένη, Κώστα Σβόλη, ο οποίος είναι μαζί μας στο στούντιο του ΑΧΑΙΑ και τον ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή του στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Καλησπέρα σας, κύριε Σβόλη. Είστε καλά? Στους τηλεθεατές και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλά είμαστε, συνεχίζουμε και όσο συνεχίζουμε είμαστε ακόμα καλύτερα. Μάλιστα. Εντάξει, σας ακούω αισιόδοξο πολύ, βέβαια. Μεσολαβούν οι εθνικές εκλογές. Αλλά όπως είχαμε πει, δεν παγώνει ο αυτοδιοικητικός χρόνος, διότι ο πολιτικός χρόνος μέχρι τις αυτοδιοικητικές εκλογές δεν είναι ευρύς. Όχι, με απόλυτο σεβασμό στην προσπάθεια που κάνουν τα κόμματα στις εθνικές εκλογές. Εμείς συνεχίζουμε την προσπάθεια που έχουμε ήδη ξεκινήσει εδώ και μήνες. Χαμηλώνουμε τον πύχη. Ο πύχης ο δικός μας είναι ψηλά. Άρα για να έχεις ψηλά τον πύχη και να τον περάσεις, πρέπει να συνεχίσεις την προσπάθειά σου συνέχεια με υπομονή και επιμονή. Τώρα, περνάμε στα οικονομικά. Μιλάτε εδώ και πάρα πολύ καιρό στο Δημοτικό Συμβούλιο και εκτός Δημοτικού Συμβουλίου και εσείς ως παράταξη για τα οικονομικά του Δήμου. Τελικά, τι φταίει και δεν μπορεί να μαζέψει χρήματα από αυτούς που χρωστούν, τουλάχιστον αυτούς που έχουν, δεν μπορεί να προσελκύσει από άλλες δραστηριότητες χρήματα, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι εφικτό, και μάλιστα μεταφέρει από άλλους κωδικούς, γίνεται και σε άλλους Δήμους, από έργα για τους συμβασιούχους. Πάει κάτι λάθος. Να τα πάμε τα παράδειγμα τη σειρά. Παρακαλώ. Να θυμηθούμε λοιπόν ότι για τους εργαζόμενους από τα κοινοφιλή προγράμματα, εμείς σαν παράταξη είπαμε ναι στη δικαστική προστασία και από εκεί πέρα ο δικαστής θα κρίνει αν πρέπει να συνεχίσει να εργαστεί ή όχι ο εργαζόμενος. Η δημοτική αρχή που υποτίθεται ότι αγαπάει το λαό και τον πολίτη και τον εργάτη και τον αναξιοπαθούντα, μιλάμε για εργαζόμενους των 570 ευρώ, έτσι. Είπε όχι στη δικαστική προστασία. Προσέξτε, όχι στο να έχουν δίκιο ή όχι, στο να πάνε στο δικαστήριο. Είπε όχι στο αίτημα να πάνε στο δικαστήριο. Από εκεί πέρα λοιπόν οι εργαζόμενοι κέρδισαν την υπόθεση προσωρινά, επέστρεψαν στη δουλειά και αναγκάζεται τώρα λοιπόν η Δημοτική Αρχή να πληρώσει τους εργαζόμενους. Πράγματι λοιπόν για να το κάνει αυτό, ή έχεις έσοδα, ή ένα μεγάλο αποθεματικό, οπότε έχεις αποθεματικό, παίρνεις τα χρήματα από το αποθεματικό και πληρώνεις τους εργαζόμενους, ή έχεις μηδενικό, αν θυμάστε, είχε πει και ελάχιστα χρήματα τότε σε μια αντίστοιχη συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο, η Δημοτική Αρχή για λίγα χρήματα στο αποθεματικό, ή λοιπόν παίρνεις χρήματα από άλλους κωδικούς, άρα λοιπόν παγώνεις κάποια έργα που έχει ανάγκη η Πάτρα, δεν γίνονται κάποιες άλλες διαδικασίες, κάποιοι άλλοι διαγωνισμοί, κάποιες άλλες δημοπρατήσεις, κάποια τεχνικά έργα. Μπαίνει πίσω η πόλη σε αυτό το κομμάτι και τα παίρνει από εκεί τα χρήματα για να τα μεταφέρει στον κωδικό των εργαζομένων. Εμείς όμως έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό και πολλούς μήνες και μαζί το έχουμε ξανακουβεντιάσει, κύριε Κογκόλη, ότι ο Δήμος Πατρέων δεν είναι ότι δεν μπορεί. Δεν θέλει να έχει έσοδα περισσότερα. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να πεις ότι θέλω στην πόλη μας αυτή τη λέξη που εμείς λέμε συνέχεια και η Δημοτική Αρχή δεν τη θέλει, τη λέξη ανάπτυξη. Εμείς λέμε ανάπτυξη στην πόλη. Και όταν λέμε ανάπτυξη, εννοούμε αυτό που δεν το θέλουν οι ίδιοι. Τουρισμό, για παράδειγμα. Είπα και χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, ο τουρισμός είναι το μεγάλο βιομηχανικό εργαλείο που έχει η χώρα μας για να παράγει εισόδημα, να παράγει πλούτο. Δεν θέλουν λοιπόν στη Δημοτική Αρχή τουρισμό. Δεν θέλουν τουρισμό θρησκευτικό. Δεν θέλουν τουρισμό κρουαζιέρας. Δεν θέλουν τουρισμό αναψυχής δηλαδή. Δεν θέλουν τουρισμό αθλητικό. Δεν θέλουν συνεδριακό με το Πανεπιστήμιο δίπλα. Τους πρότεινα χθες και τους κακοφάνηκε ότι στο σανατόριο που είναι ένας χώρος παρθένος εκεί, στο Πνοαρόκαστρο πάνω, το οποίο δεν είναι μεν δημοτικό, αλλά μπορείς να το διεκδικήσεις από το δημόσιο. Είναι ένας χώρος όπου εκεί μπορεί να αξιοποιηθεί για εναλλακτικό τουρισμό, γιατί υπάρχουν πίστες που κάνουν μηχανές του motocross προπονήσεις. Είναι λοιπόν πάρα πολλοί τρόποι. Και ένας ακόμη τρόπος που δεν το λέει η Δημοτική Αρχή, αλλά το λέμε εμείς, είναι ότι όταν το κράτος σου δίνει 25 εκατομμύρια από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για υποδομές και για έργα και εσύ αποφάσεις μόνο το 1 εκατομμύριο, τότε από εκεί πέρα μιλάμε μόνο για ανικανότητα ή γιατί δεν θέλουμε να εισπράξουμε. Και όταν εμείς λέμε για το ιδιωτικό τομέα ότι πρέπει να συμπράξουμε με τον ιδιωτικό τομέα, γιατί οι ιδιώτες δεν είναι όλοι κακοί. Η Δημοτική Αρχή ακούει ιδιωτικό τομέα και βγάζει σπυράκια εντός εισαγωγικών. Εμείς λέμε ναι στον ιδιωτικό τομέα, λέμε ναι στη σύμπραξη με τον ίδιο ιδιωτικό τομέα. Είναι θέσεις εργασίας, είναι χρήματα που έρχονται στην πόλη. Δυστυχώς η Δημοτική Αρχή δεν το θέλει. Εμείς όμως το θέλουμε και πιστεύω τον Οκτώβριο του 2023 να είμαστε η Δημοτική Αρχή και θα το πράξουμε. Κύριε Σβόλη, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε ευχαριστώ καλά. Πολύ. Ευχαριστώ για την παρουσία σας στο δελτίο ειδήσεων του ΑΧΑΙΕ.